Και εμείς λέμε της Χριστού Αγνέ, ότι επιλάψει του της χάριτος φωτισμού, αθλήσας νομίμως και στέφος μαρτυρίου, λάβον παρακυρίου τους εδοξάσαντος. Σαν πολύ θάρρος πήραν οι Ρωμιοί αυτό τον καιρό. Να μην τους δώσουμε πολύ αέρα για να μην μας κάνουν καμιά επανάσταση. Εγώ δεν λέω αυτό. Εγώ λέω ότι άμα θέλει να σμπέεις μια Ρωμιά για το χαρέμι του, τότε ξεσηκώνει το πατέρας και η μητέρα και όλο το σιξελέ τους και δεν αφήνουν τα κορίτσια να μπουν στα χαρέμια μας. Εγώ στο σπίτι έχω δύο από τη Ρωσία. Μια νέα και μια γριά να μας μαγειρεύει. Δεν έχεις πρόβλημα. Κανένα πρόβλημα. Άλλοι φίλοι οι Ρώσοι, άλλοι οι Ρωμιοί. Οι Ρωμιοί είναι λίγο ζόρικοι, αλλά θέλουν δεν θέλουν τελικά θα υποκύψουν. Ο Αλλάχ τους έπλασε για να μας υπηρετούν. Έτσι, μπράβο. Ας πάνε και ας έρθουν και ας δουν τον ίδιο τον Σουλτάνο. Το δίκιο είναι του ισχυρού. Σε θέλει ο ισχυρός, κοπέλα μου, να μπει στο χαρέμι. Καλά είναι να γίνεται πάντα αυτό που θέλουμε. Αλλά εγώ νομίζω ότι δεν πρέπει να είναι έτσι τα πράγματα. Τι λες, Αχμετάγα. Να σ' ακούσουν. Όποιος θέλει τα πολλά, χάνει και τα λίγα. Να κρατάμε μεν την εξουσία, αλλά να είμαστε δίκαιοι. Να μην τους αδικούμε και τους εξαγριώνουμε και κάνουν επαναστάσεις. Δεν είναι καλύτερα να τους έχουμε και δούλους και φίλους? Τι λες, Αχμετάγα, που θα τολμήσουν να ξεμητήσουν, αφού ξέρουν ότι θα τους πνίξουμε στο αίμα. Και έτσι να είναι, πρέπει τουλάχιστον να φοβηθούμε τον Αλλάχ. Ο Αλλάχ λέει ότι αυτή η δούλη είναι και δική του δούλη. Αν λοιπόν ο Αλλάχ βλέπει ότι χτυπάμε και αδικούμε και σκοτώνουμε τους δούλους του, δεν θα μας τιμωρήσει, Χασάν Μπέι? Ο Αχμέτ Αγάς είναι Τούρκος του τζαμιού. Όπου τον χάσεις, είναι μέσα στο τζαμί και προσεύχεται. Το σπαθί είναι που μετράει. Πάντως, Αχμέτ Αγά, εγώ σε έχω μέσα στην καρδιά μου. Σε πιστεύομαι. Σε εμπιστεύομαι τόσο που να ξέρεις ότι σου εμπιστεύομαι και τα χρήματά μου και τις γυναίκες μου. Θα ήθελα... Πολύ θα το ήθελα να γυρνούσαμε στην ωραία μας Ρωσία. Ο δούλος είναι πάντα δούλος, παιδί μου. Δεν έχει ούτε σπίτι ούτε πατρίδα. Έτσι είμαστε κι εμείς. Δούλες του Αχμέτ. Εσένας το έχει για γυναίκα του και εμένα για υπηρεσία του. Αυτή είναι η τύχη μας. Ετοίμασα λίγα κόλληβα να τα πάμε στην εκκλησία. Να ειρηνεύσει λίγο η ψυχή μας με τις ωραίες ευχές. Πάλι καλά που δεν είναι φανατικός μουσουλμάνος και δεν μας εμποδίζει να πηγαίνουμε στην εκκλησία να ξεσκάμε και λίγο. Πάλι καλά που δεν μας αναγκάζει να τουρκέψουμε. Αυτό να λέμε. Λοιπόν, να το ξέρεις, ότι στο βάθος και οι Τούρκοι και οι Εβραίοι ξέρουν ότι η θρησκεία μας είναι αληθινή. Αλλά από διαφορία, περηφάνεια και συμφέρον δεν θέλουν να προσκυνήσουν το Θεό μας. Αλλάχ, Αλλάχ, Αλλάχ. Πολυέλε, πολυεύσπλαχνε, μακρόθυμε, δίκαιε, φιλάνθρωπε. Εγώ δεν συμφωνώ με τους φίλους μου. Εσύ θέλεις εμείς οι άνθρωποι να είμαστε όπως είσαι κι εσύ. Δίκαιοι και φιλάνθρωποι. Κάνε με δίκαιο, κάνε με καλό, κάνε με φιλάνθρωπο. Εγώ την αδικία τη μισώ. Αλλάχ, Αλλάχ, κάνε με να σου μοιάσω κι οι φίλοι μου ότι είμαι του τζαμιού. Εγώ Αχμέτ, θέλω να αγαπώ εσένα. Θέλω να αγαπώ εσένα γιατί εγώ ξέρω ότι αυτό και μόνο είναι το σωστό. Σαλαμάτ,
Γεια σας και χαρά σας. Καλώς τον αφέντη. Δεν πήγε στο τζαμί σήμερα? Όχι, δεν πήγα γιατί δεν αισθάνομαι καλά. Θα προσευχηθώ εδώ στο σπίτι. Εσείς βλέπω ετοιμάζεστε για έξω. Ναι. Θα πάμε στην εκκλησία μας. Έχουμε να προσευχηθούμε και για τους πεθαμένους και για τους ζωντανούς. Καλά, καλά. Προσευχηθείτε και για μένα. Να είναι ευλογημένος ο Θεός. Αγαπά και Τούρκους και Χριστιανούς. Πότε θα έρθουν επιτέλους? Πολύ αργήσανε σήμερα. Αχ, τι ωραία ευωδία είναι αυτή. Πότε θα έρθουνε στο σπίτι να μου φέρουνε την ωραία ευωδία. Χαίρετε, Αχμέτ. Ο Θεός να είναι μαζί σου. Τι ωραία ευωδία βγαίνει πάλι από το στόμα σου. Πράγμα από τον ουρανό. Μα τι σας δίνουν και τρώτε επιτέλους στην εκκλησιά σας? Αφέντη μου, τι λες? Δεν μπορούμε να σε καταλάβουμε. Εμείς είμαστε νηστικές, θεονίστικες. Τώρα θα μαγειρέψουμε κάτι να φάμε. Μη μου λέτε εμένα ψέματα. Ο Αχμέτ δεν γελιέται. Ο Αχμέτ είναι άρχοντας και προύχοντας εδώ. Θέλω να μάθω τι σας δίνουν και τρώτε στην εκκλησιά σας. Ακούω! Εμείς, αφέντη, σου λέμε ότι είμαστε πεθαμένες στην πείνα και εσύ μας βγάζεις ταΐσμένες και χορτασμένες. Δεν μπορούμε να βγάλουμε άκρη. Κάτι έχεις πάθει, Αχμέτ. Ο Αχμέτ δεν γελιέται. Εσείς χριστιανές, εγώ Τούρκος. Κάτι μου κρύβετε εσείς. Αλλά έννοια σας. Δεν φαίνομαι για βλάκας, φαίνομαι! Όχι, αφέντη. Ποιος τολμάνε τέτοιο πράγμα? Ο Αχμέτ ξέρει τι θα κάνει. Ο Αχμέτ δεν χρειάζεται να του πείτε. Ο Αχμέτ με τη βοήθεια του Αλλάχ θα το βρει μόνος του. Αχμέτ, αφέντη, δεν σε καταλαβαίνουμε. Τι θες να πεις? Τι θέλω να πω και τι δεν θέλω να πω είναι πάρα πολλά και δεν ξέρω πώς να τα πω. Τι πράγμα είναι αυτό? Για μίλησέ μας. Τι συμβαίνει? Προσπάθησε, αφέντη μου, να μας εξηγήσεις. Τι να σας πω, μωρέ γυναίκες. Κάθε φορά που πηγαίνετε στην εκκλησιά, κάθομαι εδώ και δεν φεύγω από το σπίτι αν δεν γυρίσετε. Γιατί, αφέντη? Τι φοβάσαι? Μη φοβάσαι, δεν φεύγουμε. Πού να πάμε, ταλέπορες? Δεν εννοώ αυτό, βρε γυναίκες, αλλά όταν επιστρέφετε από την εκκλησία, δεν ξέρω τι σας δίνουν και τρώτε εκεί, μα από το στόμα σας πετάγεται κάποιο άρωμα. Μια ωραία ευωδία. Τι λες? Είσαι σίγουρος? Η ιδέα σου θα είναι. Έλα, κάθισε να σε περιποιηθούμε. Όχι, δεν είναι η ιδέα μου. Ο Αχμέτ ξέρει τι λέει. Τώρα που μιλάμε, αισθάνεσαι να βγαίνει από το στόμα μας ευωδία? Μα δεν με βλέπετε που κάνω συνέχεια. Μα δεν με πιστεύετε τέλος πάντων? Ίσως να είναι η Θεία Κοινωνία. Δεν κοινωνήσαμε σήμερα. Κοινωνήσαμε? Φυσικά όχι. Όμως τι τρέχει? Δεν θα πας στο καφενείο, κάπου στη θάλασσα να καπνίσεις τον αργυλέ σου? Και βέβαια θα πάω. Αλλά ακόμα είναι νωρίς. Είναι πολύ πρωί. Εμείς θα πάμε λίγο στην εκκλησία και θα επιστρέψουμε γρήγορα. Δεν θα αργήσουμε, μην ανησυχείς. Να πάτε. Δεν ανησυχώ. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανών και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων, δώσε μη σήμερα, και
και άφεση μην τα ωφελήματα ημών, ως και εμείς αφιέμεν τις οφειλέτες ημών, και εμείς ενέγγιση μας εις πειρασμό, αλλά ρίσε ημάς από πονήρου. Αμήν. Η χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος ή μετά πάντων ημών. Και μετά του πνεύματός σου. Ανοσχόμεν τας καρδίας. Πρόσχομεν. Αχ, αλάχ. Γιατί δεν έρχονται και σε μένα αυτές οι ωραίες φλόγες. Τα στήρα σε σοφία πρόσχομεν. Πιστεύω εις έναν Θεόν Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήρων και γήσων των άντρων και ουράνων, σε έναν Κύριον Ιησού Χριστόν τον Υιόν του Θεού. Για να δούμε τι θα φάνε. Για να δούμε τι γίνεται μαζί τους. Ταΐζει και ευωδιάζουν. Τώρα μάλιστα έμαθα τι γίνεται. Τι ωραία ευωδία, τι γλυκιά ευωδία. Εσύ τι θέλεις εδώ? Εγώ όχι χριστιανός, εγώ Τούρκος. Τούρκος. Αλλά γιατί? Γιατί ήρθες εδώ? Ήρθα να δω το φαγητό που τρώτε και που ευωδιάζει τόσο όμορφα, τόσο ωραία. Ποιο φαγητό? Να, αυτό που έχεις εκεί μέσα στο πανέρι. Έλα να το δούμε. Πόσο ευωδιάζουν. Το αντίδωρο. Αντίδωρο το λέτε. Τι ωραία ευωδιά που έχει. Σου ευωδιάζει? Με πνίγει ωραία το ευωδιά. Εγώ δεν αισθάνομαι τίποτα. Εσύ δεν αισθάνεσαι. Με κοροϊδεύεις. Εσύ δεν αισθάνεσαι τίποτα. Δεν είσαι εσύ που όταν δίνεται ένα γύρο δεν πατούσες στη γη. Με κοροϊδεύεις, παπά. Είσαι ή δεν είσαι εσύ? Γιατί με κοροϊδεύεις, παπά, γιατί? Όχι, αγά μου. Εγώ είμαι αμαρτωλός. Πατάω στη γη πάντα σαν το σκουλίκι. Λέγεται ότι οι άγγελοι το κάνουν στη λειτουργία. Πάντως όσο για το αντίδωρο, ούτε εγώ αισθάνομαι τίποτα, ούτε όλοι αυτοί που το πήραν. Γιατί αισθάνεσαι εσύ, αυτό μόνο ο Θεός το ξέρει. Του αντιδώρου τη σεπτή ευωδία και το φωτί εν το ναό του Κυρίου καταβαστήσαν με Χριστό επίστευκας όθεν ανεκήρυξας εν φωνή διακόρων πίστη την αμόμητον και τμηθείς τον αφιέρα εις των μαρτύρων ίνος εν χωρίς ως λέω μάρτης Χριστού εν θεότατος. Να πάρω κι εγώ ένα. Όχι, όχι, όχι.
Αυτό δεν γίνεται. Το αντίδωρο δίδεται μόνο σε χριστιανούς. Συμβολίζει την Παναγία που γέννησε τον Χριστό. Ίσως η Παναγία που σε αγαπά να έκανε το θαύμα. Η Παναγία μ' αγαπά. Για φαντάσου. Τι παράδοξο. Όμως τι κρίμα να μην μπορώ κι εγώ να πάρω. Ούτε φλόγα μου ήρθε στο κεφάλι, αλλά ούτε και αντίδωρο μπορώ να πάρω. Αλλά για πες μου, εσύ πως περπατούσες πάνω από τη γη. Πώς είναι δυνατόν? Κεφάλι, φλόγες, δεν καταλαβαίνω, αγά μου. Όταν εσύ κουνούσες εκείνο το χρυσό ύφασμα, έφευγαν φλόγες και ερχόντουσαν και κάουνταν πάνω στα κεφάλια όλων σας εκτός από το δικό μου κεφάλι. Εσύ δεν τις είδες? Τις είδες, έτσι δεν είναι? Ναι. Ούτε εγώ είδα, αγά μου, τίποτα, ούτε κανένας από αυτούς που ήταν εδώ. Τίποτα, αγά μου, τίποτα. Άλλο πάλι και τούτο. Εγώ τις έβλεπα και έκλαιγα γιατί δεν έρχονταν στο δικό μου κεφάλι και εσείς λέτε πως δεν τις είδατε. Α, παπά. Πότε να με τρελάνετε εσείς οι χριστιανοί. Μα παπά μου, δεν έβλεπες τις φλόγες. Δεν ήξερες ότι περπατούσες πάνω από τη γη. Δεν αισθανόσουν την ευωδία. Να το πιστέψω. Να μην το πιστέψω. Αγνή πατέρε